Είναι προφανές ότι όλοι κοιτάζουμε τι γίνεται με τους γιατρούς και τους νοσηλευτές. Αν δηλαδή θα θελήσουν να εμβολιαστούν, γιατί αυτό θα είναι ένα σαφέστατο σήμα, πράσινο σήμα προς την κοινωνία. Ιωγκάστη Αλιφεροπούλου. Καλησπέρα, Ιωγκάστη. Έχει ρεπορτάζ και νούμερα, γιατί θυμίζω ότι από την προηγούμενη εβδομάδα τρέχει αυτή η προθεσμία για να δηλώσουν οι γιατροί και οι νοσηλευτές μας εάν θέλουν να κάνουν το εμβόλιο. Γιατί είναι προαιρετικό για όλους και για αυτούς. Πώς πάει λοιπόν, Ιωγκάστη? Λοιπόν, θέλω να σου πω ότι σήμερα ξεκίνησε και η εκπαίδευση στα νοσοκομεία για τη διαδικασία του εμβολιασμού, για τη φύλαξη, για τη μεταφορά του εμβολίου. Το οποίο μην ξεχνάμε ότι από τη στιγμή που θα φτάσει στο νοσοκομείο, πρέπει μέσα σε 5 ημέρες, επειδή θα έχει αποψυχθεί, να χρησιμοποιηθεί. Ναι, ναι. Άρα τα περιθώρια είναι πάρα πολύ στενά. Να σου πω λοιπόν ότι σύμφωνα με τις πληροφορίες μας, και μπορούμε να δούμε και την σχετική κάρτα με ενδεικτικά νούμερα από νοσοκομεία αναφοράς εδώ στην Αττική. Η συμμετοχή λοιπόν στον Ευαγγελισμό, που είναι ένα από τα μεγαλύτερα νοσοκομεία αναφοράς για τον κορονοϊό, φτάνει συνολικά στο 60%. Αντίστοιχα στη Σωτηρία στο 65%. Μπορούμε να δούμε και την επόμενη κάρτα. Στο Ασκληπείο, θέλω να σου πω, της Βούλας είναι πάλι στο ίδιο ποσοστό, στο 65%. Ενώ όπως μαθαίνουμε στο Θριάσιο νοσοκομείο, η συμμετοχή αυτή τη στιγμή είναι στο 35%. Χαμηλά ποσοστά, διαδικασία... συγγνώμη, αλλά θεωρώ και το 65% χαμηλό ποσοστό, και βεβαίως το 35% του Θριασίου. Πάρα πολύ χαμηλό ποσοστό. Πού αποδίδονται αυτά? Λοιπόν, να σου πω ότι η διαδικασία μπορεί τυπικά να έχει κλείσει για να δηλώσει κάποιος τη συμμετοχή του, όμως όπως μας διαβεβαιώνουν πηγές, αυτή η διαδικασία συνεχίζεται. Δηλαδή και τις επόμενες ημέρες, και από ό,τι μαθαίνουμε, δίνεται μάχη αυτή τη στιγμή στα νοσοκομεία για να αυξηθεί λοιπόν η συμμετοχή. Κυρίως οι γιατροί είναι αυτοί που δηλώνουν μεγαλύτερο ενδιαφέρον. Όσοι εργάζονται σε ειδικές μονάδες ΝΙΚ, όπως είναι τα τμήματα επειγόντων περιστατικών, κλινικές κορονοϊού, αλλά και μεγάλα νοσοκομεία αναφορά. Όπως βγαίνει από το ρεπορτάζ, δεν είναι άνθρωποι αυτοί που δεν έχουν δηλώσει συμμετοχή που είναι αρνητές του κορονοϊού. Είναι άνθρωποι που μπορεί να περιμένουν κάποιες διευκρινήσεις. Ναι, υπήρχε ένα χαρτί, το είχαμε πει και χθες. Αυτή η περιβόητη δήλωση του νόμου 105 με πολλά στοιχεία, το οποίο δεν καταλάβαινες γιατί έπρεπε να δηλώσει περίπου ό,τι έχει από στοιχεία, αφημί και ό,τι άλλο, κάθε γιατρός ή νοσηλευτής για να κάνει το εμβόλιο. Περίεργη κατάσταση. Δόθηκε μόλις ένα 24ωρο, μην το ξεχνάμε αυτό, για να δηλώσει κανείς συμμετοχή. Κάποιοι από αυτούς, όπως πες και εσύ, μπορεί να έχουν μια αναβλητικότητα. Επίσης, υπάρχει το δεδομένο ότι μπορεί να ζητήσουν κάποιες διευκρινήσεις, όχι σε ό,τι έχει να κάνει με το εμβόλιο, αλλά με τη διαδικασία του εμβολιασμού, όπως σου είπα, αυτές τις ημέρες. Δεν είναι σήμερα και αύριο γίνεται αυτή η ενημέρωση. Αλλά δεν έχουν δηλώσει ακόμα τη θετική τους πρόθεση, όσοι δεν την έχουν δηλώσει.